τις τέχνες και τις επιστήμες, αλλά αυτή είναι η μεταφορική του χρήση του έρωτα. Όταν ακούει ο αρχαίος Έλληνας έρος, εννοεί αυτό το πρωταρχικό, σαρκικό κατά βάση αίσθημα, που τίνει, κάνει μια δύναμη, δηλαδή που στέλνει έναν άνθρωπο σε έναν άλλο. Πηγαίνοντας λοιπόν στον Πλάτωνα, και ενώ τίποτα δεν έχει προηγηθεί, και ενώ τίποτα ανάλογο δεν θα ακολουθήσει, ξαφνικά ο Πλάτων αφιερώνει 2 διαλόγους σχεδόν πλήρως στον έρωτα, δηλαδή το Συμπόσιο και το Φέδρο. Το Συμπόσιο 100%, στο Φέδρο θα έλεγε κανείς αρκετά, ο έρος παίζει ένα μεγάλο ρόλο, δεν είναι το μοναδικό θέμα του Φέδρου. 2 από τους ωραιότερους διαλόγους, θα έλεγα ίσως και οι πιο ωραίοι διάλογοι που κατά το δικό μου γούστο τουλάχιστον διακρίνω στον Πλάτωνα είναι ακριβώς το Συμπόσιο και το Φέδρο. Και επίσης έχει μια περίεργη αντιφατική παρουσία στην πολιτεία ο έρος. Άρα σε κρίσιμα κεντρικά έργα, αυτά που θεωρούμε χαρακτηριστικά της πλατωνικής φιλοσοφίας, Φέδρος, Συμπόσιο, γραμμένα περίπου την ίδια εποχή, η συνήθις κατάταξη χρονολογική είναι ότι προηγείται το Συμπόσιο, έπεται η πολιτεία και ακολουθεί ο Φέδρος. Για το Φέδρο είμαι σχεδόν σίγουρος ότι είναι μεταγενέστερος. Για το αν γράφηκε πρώτα η πολιτεία ή το Συμπόσιο δεν είμαι τόσο σίγουρος, επειδή η πολιτεία θεωρείται κατά κάποιο τρόπο ένα καταστάλαγμα της πλατωνικής φιλοσοφίας, πιθανόν να είναι μεταγενέστερη του Συμποσίου, αλλά είναι σίγουρα κοντά χρονικά. Στο Συμπόσιο, λοιπόν, ευθύς εξ αρχής και ως το τέλος θέμα είναι ο έρωτας. 6 φίλοι συνευρίσκονται σε ένα συμπόσιο, από τα αρχαιολογικά συμπόσια που γινόταν συνήθως μετά από κάποια γιορτή, με αφορμή το ανέβασμα ενός έργου του Αγάθωνα στα Διονύσια, στον τραγικό διαγωνισμό, και αποφασίζουν παράξενο για πλατωνικό διάλογο, όχι να διαλεχθούν, δεν πολύ διαλέγονται μεταξύ τους, αλλά ο καθένας με τη σειρά του να δώσει ένα δικό του εγκόμιο για τον έρωτα. Και αυτό που κάνουν είναι ότι ο καθένας από τους 6, ανάλογα με την ειδικότητά του, άλλος είναι ποιητής, άλλος είναι γιατρός, άλλος είναι φυσικός ερευνητής, δεν έχω λόγο να σας φορτώσω με ονόματα. Τα 2 πιο διάσημα πρόσωπα είναι ο Αριστοφάνης και ο Αγάθωνας, σε βαθμό, αλλά δεν σώθηκαν κατά του Αγάθωνα, και ο Σωκράτης. Ο καθένας λοιπόν να δώσει ένα δικό του εγκόμιο του έρωτα. Και όντως, πριν μιλήσει ο Σωκράτης, ο καλύτερος λόγος, που με μορφή μύθου είναι ο λόγος του Αριστοφάνη, από τον οποίο ίσως να έχει βγει και η έκφραση του έτερον μου ήμιση. Ο μύθος που προβάλλει ο Αριστοφάνης είναι ότι ήμασταν κάποτε ενωμένοι και κοπήκαμε διαίως στη μέση και αναζητούμε το έτερό μας, το άλλο μας κομμάτι. Μπορεί να ήταν ένας άντρας, μπορεί να ήταν μια γυναίκα. Άρα έτσι καλύπτει όλες τις μορφές έρωτα και σχέσεις. Άρα λειτουργούμε όλοι μας στη ζωή, και ποιητικά και ανθρώπινα, προσπαθώντας να βρούμε το μισό που μας λείπει για να ολοκληρωθούμε. Είναι μια εικόνα που έμεινε, νομίζω, στην λογοτεχνία και μπήκε στην καθημερινή ομιλία και ζωή. Ο Σωκράτης τώρα κάνει έναν πολύ βέβαια πιο πολύπλοκο λόγο, εκφέρει. Πλησιάζει τον έρωτα μέσω μιας ιέρειας που του τον δίδαξε στα νεανικά του χρόνια, της Διωτήμας. Από τότε η Διωτήμα έμεινε βέβαια σαν πρόσωπο, μέχρι και περιοδικά ονομάζονται Διωτήμα κτλ. Είναι 100% κατασκευή πλατωνική, όπως όλοι οι πλατωνικοί μύθοι, δεν είναι υπαρκτό πρόσωπο δηλαδή. Είναι μια επινόηση του Πλάτωνα, από τις πολλές επινόησεις που έχει ο Πλάτωνας στο επίπεδο της φαντασίας και του μύθου, η οποία μοιεί τον νεαρό Σωκράτη στα μυστήρια του έρωτα και υποτίθεται ότι ο Σωκράτης μεταφέρει αυτά που έμαθε από τη Διωτήμα στους φίλους του. Παρουσιάζει λοιπόν η Διωτήμα ή ο Σωκράτης τον έρωτα ως δαίμονα, όπως ήταν στην παράδοση την αρχαιολογική, δηλαδή κάτι ανάμεσα σε Θεό και άνθρωπο, γιο του πόρου και της παινίας, δηλαδή ο χώρος είναι ο χορτασμός
σεβασμός, η γαλήνη, η αυθονία, όλα τα σχετικά. Είναι μια θεότητα του πλούτου κατά κάποιο τρόπο και της ολοκλήρωσης. Και η παινία που είναι το ακριβώς αντίθετο, δηλαδή ότι μια ανικανοποίητη ζήτηση για συνεχώς τροφή αρχικά, αλλά και οτιδήποτε άλλο λείπει από την ίδια. Άρα ο έρωτας έχει χαρακτηριστικά και από τους δύο γονείς του. Είναι αυτάρκης ως έναν βαθμό, αλλά είναι και μη αυτάρκης από την άλλη μεριά. Δηλαδή είναι και ζητιάνος, είναι και ωραίος, αλλά είναι και άσχημος. Είναι και αυτάρκης, αλλά και ζητιάνος. Έχει και τις δύο φύσεις. Δεν κατέχει αυτό που επιζητεί, και αυτό είναι το σχήμα που θα αξιοποιήσει ο Πλάτων για να συνδέσει τον έρωτα με τη φιλοσοφία. Όπως ο έρωτας περίπου λειτουργεί όσο καιρό δεν ελέγχει το αντικείμενο πόθου του, και αυτό το κινητοποιεί προς την ερωτική συμπεριφορά και δράση. Αυτό που θα πει ο Πλάτων ότι το ίδιο γίνεται με τη φιλοσοφία. Αν ο φιλόσοφος, σοφός είναι μόνο ο Θεός, λέει ο Πλάτων, ο φιλόσοφος είναι φίλος της σοφίας, το φίλος πάλι είναι μία λέξη που έχει να κάνει σε ένα ευρύ πλαίσιο με τον έρωτα. Δηλαδή αυτός που αγαπά τη σοφία, δεν την κατέχει τη σοφία και επομένως κινητοποιείται για να την κατακτήσει. Με αυτή την έννοια μπορεί κανείς να φανταστεί τον έρωτα ως μια μορφή μυθικού συμβόλου του φιλοσόφου. Αυτή η εικόνα θα επιταθεί με το θαυμάσιο έβριμα του Πλάτωνα να βάλει στο τέλος του συμποσίου να εμφανίσει τον Αλκιβιάδη στη σκηνή, ο οποίος μεθυσμένος περνάει απ' έξω, ακούει, βλέπει και μπαίνει μέσα. Δεν αντιλαμβάνεται ότι ο Σωκράτης είναι παρόν γιατί είναι και μεθυσμένος και αρχίζει να μιλάει για τον Σωκράτη. Και εκεί πια ολοκληρώνεται αυτή η εικόνα, δεν είναι απλώς ο φιλόσοφος, ο έρος φιλόσοφος ή ο φιλόσοφος έρος. Ο Σωκράτης είναι η προσωποποίηση και του ερωτικού ανθρώπου και του φιλοσόφου ανθρώπου. Και είναι η πρώτη φορά που σε πλατωνικό κείμενο κάποιος μιλάει παρουσία του Σωκράτη για τον Σωκράτη. Οπότε συνήθως όλα αυτά τα στοιχεία που αντλούμε όταν προσπαθούμε να αποκαταστήσουμε αυτό το puzzle, το ένιγμα, το σωκρατικό παράδοξο, το λεγόμενο να φανταστούμε τι ήταν ο πραγματικός Σωκράτης πέρα από τα κείμενα, νομίζω ότι αυτό το κείμενο του Συμποσίου είναι η βασική μας πηγή. Η Διοκήμα λοιπόν θα περιγράψει τον έρωτα σαν ένα ανέβασμα βαθμίδων κατά κάποιο τρόπο, σαν μια σκάλα προς το χαμηλό στο υψηλό. Στο πρώτο επίπεδο, ο νέος ή ο μεγαλύτερος που ερωτεύεται ένα σώμα, κατά βάση ένα ωραίο σώμα, ό,τι θεωρεί αυτός ωραίο. Και όταν διαβάζει κανείς το συμπόσιο, δεν μπορεί να καταλάβει πώς βγήκε αυτή η έννοια του πλατωνικού έρωτα, αυτή η οποία ίσως να πατάει λίγο στο πέτρο, θα το δούμε μετά, αλλά δεν πατάει σίγουρα στο συμπόσιο. Ο Σωκράτης δηλαδή δεν απορρίπτει το σαρκικό έρωτα, το σωματικό έρωτα, μάλιστα με τον τρόπο που το παρουσιάζει, ίσως τον θεωρεί και αναγκαίο βήμα, πρώτο βήμα, για να περάσει στα υψηλότερα στάδια του έρωτα. Το δεύτερο στάδιο, μετά την προσάρτηση, την προσκόλληση σε ένα σώμα, είναι σε πολλά σώματα, δηλαδή την ωραιότητα μπορεί να την βρει και σε άλλα σώματα, και τελικά στην ψυχή των ανθρώπων, και όχι στα σωματικά τους στοιχεία. Άρα με την ίδια τάση ερωτεύεσαι την ψυχή ενός άλλου. Το τρίτο βήμα, που είναι πιο αποφασιστικό από όλα, είναι ότι περνάς από τους ανθρώπους στα δημιουργήματα των ανθρώπων, δηλαδή στις παραγωγές της τέχνης, κατά κύριο λόγο, αλλά και της φιλοσοφίας, δηλαδή στις τέχνες και τις επιστήμες. Και εδώ για πρώτη φορά, νομίζω, σε κείμενο φιλοσοφικό, διατυπώνεται αυτή η ιδέα που είναι, νομίζω, απολύτως ζωντανή και σήμερα, ότι ο τρόπος που ένας καλλιτέχνης προσεγγίζει το έργο του, ένας ζωγράφος ή ένας ηθοποιός ή ένας μουσικός,
είναι στην ουσία ταυτόσιμος με τον τρόπο που προσεγγίζουμε το ερωτικό μας αντικείμενο. Δηλαδή, η δύναμη που μας κινεί προς το αντικείμενο της κατασκευής μας, της δημιουργίας μας, είναι ταυτόσιμη με την δύναμη που μας σωθεί προς ένα άλλο άτομο. Από τις τέχνες, λοιπόν, θα πάμε στις επιστήμες και γενικά στη γνώση και σε ένα τελευταίο στάδιο, σύμφωνο με την πλατωνική θεωρία των ιδεών, θα φτάσουμε σε ένα τελευταίο συναπάντημα, το οποίο εμφανίζεται εξέφνης, όπως λέει ο Πλάτων, είναι μια χρήσιμη λέξη, τη χρησιμοποιεί σε λίγα κείμενα, δηλαδή όχι με μια βαθμία μετάβαση, είναι σαν μια αποκάλυψη κατά κάποιο τρόπο, η οποία είναι ατομική αποκάλυψη, δεν υπάρχει μέθοδος να διδαχτεί, δεν θα γνωρίσουν όλοι τις ιδέες, δεν θα γνωρίσουν όλοι το αγαθό, δεν θα γνωρίσουν όλοι το κάλος, που είναι εδώ η βασική ιδέα, διότι ο έρωτας για τον Πλάτωνα, Σωκράτη, Διοτήμα, είναι τόπος εν το καλό, όπως είπατε πριν, δηλαδή δημιουργία μέσα στην ωραιότητα. Είτε είναι ανθρώπινη η επαφή μας, είτε είναι επαφή μέσω τέχνης, είτε είναι επαφή μέσω γνώσης, είτε τελικά μέσω φιλοσοφίας. Κάποια στιγμή καταλαβαίνεις ότι αυτό που ενοποιούσε και τα σώματα και τις ψυχές και τις τέχνες και τις επιστήμες τα πάντα, είναι η ιδέα του κάλους, λέει ο Πλάτων, η καθαρή ιδέα του κάλους, είναι μια πλατωνική ιδέα, πολύ ταυτίζουμε το αγαθό, είναι πιο εγκόσμια από το αγαθό το κάλος, γιατί όπως θα μας πει στο Πέτρο, είναι η μόνη ιδέα που μπορείς να τη συλλάβεις και μέσα στην αισθητή πραγματικότητα, ενώ όλες τις άλλες ιδέες πρέπει να κάνεις μια αφαίρεση από το σώμα σου και από τα αισθητά για να τις συλλάβεις. Το κάλος λοιπόν είναι αυτό που γονιμοποιούσε όλες τις ερωτικές μας πράξεις. Κάποιοι άνθρωποι, άμα κρίνουμε από άλλα πλατωνικά έργα, δεν σημαίνει ότι όποιος ερωτεύεται θα καταλήξει να ανακαλύψει το κάλος, έτσι, την ιδέα του κάλους. Κάποιοι άνθρωποι στην πλατωνική σύλληψη της φιλοσοφίας θα καταφέρουν κάποια στιγμή να αντικρίσουν καθαρές τις ιδέες, πέρα από τα σώματα, πέρα από τις αισθήσεις, πέρα από οτιδήποτε, καθαρά νοητή, η ιδέα του κάλους είναι μια νοητή οντότητα. Κάποιοι μπορεί να συλλάβουν αυτή την ιδέα. Είναι οι φιλόσοφοι, βέβαια, ή οι ειδικά πλατωνικοί φιλόσοφοι, αυτός που βγαίνει από το σπίτι και καταφέρει και πηγαίνει στο φως. Ο έρωτας φαίνεται δηλαδή να είναι ένας από τους δρόμους προς την ανακάλυψη των ιδεών, στο συμπόσιο έρωτας, στην πολιτεία η εκπαίδευση γενικά. Φτάνουμε στη γνώση των ιδεών μέσα από μια επίπονη και πολύχρονη οδό εκπαίδευσης και στο Φέδωνα μέσα από το θάνατο, γιατί ο Πλάτων πιστεύει στην αφάνιση της ψυχής και εκεί υπάρχει έκφραση ότι η φιλοσοφία είναι μια μελέτη θανάτου, δηλαδή ο θάνατος του Σωκράτη της παρουσιάζεται δεν είναι καταδίκη. Ο Σωκράτης αντιμετωπίζει αισιόδοξα το θάνατο, βέβαια ο πλατωνικός Σωκράτης, δεν ξέρουμε ο πραγματικός Σωκράτης πώς τον αντιμετώπισε. Γιατί πιστεύει ότι θα απελευθερωθεί από το σώμα που είναι φυλακή της ψυχής και επομένως θα υπάρχει ένας τρόπος, κάποια έννοια, μετά θάνατον να φτάσει κανείς σε μια γνώση πάλι του αγαθού και του ωραίου. Το τέχνασμα που σας έλεγα είναι ότι μπαίνοντας ο Σωκράτης, και αυτό δίνει και ζωντάνια στο διάλογο, έχω μια περιγραφή του Αλκιβιάδη για τον ερωτικό Σωκράτη, η οποία είναι συγκλονιστική με την έννοια ότι απελευθερώνει το Αλκιβιάδης επειδή δεν νιώθει ότι δεν τον παρακολουθεί ο Σωκράτης, δεν θα τολμούσε να τα πει κατά πρόσωπο αυτά που λέει στους υπόλοιπους. Περιγράφει τη σχέση με τον Σωκράτη, την κατά τη ερωτική, κατά τη λέω γιατί δεν ολοκληρώθηκε ποτέ αυτή η σχέση. Ο Αλκιβιάδης είναι ερωτευμένος με τον Σωκράτη, αλλά ο Σωκράτης αντιστέκεται και ποτέ δεν γίνεται κάτι παραπάνω από την επαφή μεταξύ τους. Και αυτά που λέει ο Σωκράτης είναι περίπου οι χαρακτηρισμοί που έδωσε το ιδιωτήμα για τον έρωτα. Σας διαβάζω μερικά στοιχεία. Είναι εκπληκτικό, λέει ο Αλκιβιάδης, αλλά αυτός ο άνθρωπος δεν μοιάζει με κανέναν. Ο
Ούτε από τους παλιότερους, ούτε από τους τωρινούς. Όσο και αν ψάξεις, δεν θα βρεις κανένα σαν γι' αυτό. Τόσο άτοπος είναι και ο ίδιος και οι λόγοι του. Περιφρονεί το χρήμα, τις τιμές και τα ακριβά ρούχα και προτιμά να κυκλοφορεί ξυπόλυτος. Έχει απίστευτη αντοχή στις κακουχίες, την θεία την παινία, τη μητέρα του έρωτα, στο ξενύχτη και στο πιωτό, δεν χάνει ποτέ την αυτοκυριαρχία του. Είναι υβριστής, του αρέσει να ειρωνεύεται τους συνομιλητές του, δίνει την εντύπωση ότι παίζει συνομιλώντας, μιλά για σοβαρά θέματα χρησιμοποιώντας παράδοξα παραδείγματα από την καθημερινή ζωή, κάτι για γαϊδάρους αμαρωμένους και για χαλκοματάδες και πετσοτίδες και βυσοδέψες, και όμως στο τέλος οι συνομιλητές του αντιλαμβάνονται ότι οι δικές του συζητήσεις είναι οι μόνες που έχουν πραγματικό νόημα. Οι λόγοι του μαγεύουν, εχμαλωτίζουν και εκστασιάζουν τους ανθρώπους, έχουν τη δύναμη να τους κάνουν να αντιλαμβάνονται ότι δεν αξίζει να ζουν όπως ζουν. Αν πήγαινα κατευθείαν στο Πέτρο, θα βλέπατε μια συνέχεια, όμως δείγμα της μαεστρίας και της αντιφατικότητας, αν θέλετε, με την καλή έννοια της σκέψης του Πλάτωνα, είναι ότι όταν διαβάζεις την πολιτεία τι λέει για τον έρωτα, βρίσκεσαι στον αντίποδα του συμποσίου. Ο έρωτας στην πολιτεία όχι μόνο δεν είναι φιλόσοφος και οδηγεί στο αγαθό και στη γνώση, αλλά ονομάζεται Κυφήνας, είναι ένας ποταπός Κυφήνας, ο οποίος όταν μπει στην ψυχή του νέου, και αυτό γίνεται σε μια κατηγορία νέων που θεωρεί χειρότερη από όλους ο Σοκράτης, το ένα το οποίο ξεκινάει να μιλάει για τον τυραννικό άνθρωπο, δηλαδή για τον άνθρωπο που είναι ικανός να γίνει τύραννος σε μια πόλη, και αυτός ο άνθρωπος καταδυναστεύεται και οθείται στις πράξεις του, οι οποίες είναι κάθε μορφής από φωτιά και παναυσότητα και οτιδήποτε, από τον έρωτα. Επειδή ο έρωτας μπήκε στο εσωτερικό του, εμφυτεύτηκε ο έρωτας, ο Κυφήνας αυτό σιγά σιγά από τα κεντρί, λέει ο παράδοξος Πλάτων, και τον κάνει να τον κινητοποιεί για κάθε ποταπό επίτευγμα. Είναι λοιπόν πολύ εντυπωσιακό και είναι δείγμα, νομίζω, της πολύ καλής γνώσης, της βαθιάς γνώσης που είχε ο Πλάτων για τους ανθρώπους, ότι ο έρωτας δεν είναι μονοσήμαντος. Ο έρωτας ως πάθος μπορεί να σε καταστρέψει και μπορεί και να σε εξευγενήσει. Το πώς θα χειριστείς αυτή την έλξη, η οποία θεωρεί ο Πλάτων ότι είναι πανανθρώπινη διάσταση, την έχουμε όλοι, ακόμα και την κακή μας πλευρά του έρωτα την έχουμε όλοι, αλλά οι μετρημένοι, λέει, άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα να την καταπιέσουν. Μάλιστα, το κεφάλαιο ξεκινάει με ένα όνειρο που περιγράφει, στο οποίο έχουμε δει όλοι κατά καιρούς όνειρα ευτελή, ξέρω εγώ, κακά, πάναυσα, βέβαιλα, ότι μπορείς να σμίγεις με τη μητέρα σου, ας πούμε. Δηλαδή, που πρώτη φορά εμφανίζεται σε κείμενο αρχαίο. Δεν το έχω ξαναδεί πριν γεννηθεί το ειδipόδιο σύνδημα και όλα τα σχετικά. Το θεωρεί λοιπόν το χειρότερο πράγμα που μπορεί να σου συμβεί. Συμβαίνει στο όνειρο καμιά φορά. Ο μετρημένος άνθρωπος θα διαδρασέψει και τα όνειρά του. Και όλο αυτό το συμβαίνει με την παρουσία σε κάποιους ανθρώπους. Αυτό λέει που γίνεται στον ύπνο, βλέποντας τέτοια όνειρα, γίνεται στον ξύπνο, στον τυραννικό άνθρωπο που έχει τον έρωτα μέσα του. Και λες πως ο ίδιος συγγραφέας, ο ίδιος φιλόσοφος, ο Πλάτων δηλαδή πια, μπορεί να δίνει τόσο αντιφατικές εικόνες του ίδιου πολύ δυνατού συναισθήματος. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλείο του Πλάτωνα και αυτό που τον φέρνει πολύ κοντά στους ποιητές. Αν διαβάσετε την Σαπφό, θα τον ονομάσει τον έρωτα γλυκόπικρο, έτσι. Είναι καλός και κακός, σε διαλύει και σε ξυψώνει. Ή στην τραγωδία, έτσι. Οι μισές τραγωδίες είναι σκεφτεί την ίδια, τον υπόλοιπο και πάνω στον έρωτα και στα πολύ κακά πράγματα που μπορούν να συμβούν από έναν καταρχήν αγνό έρωτα. Ο Φέδρος, λοιπόν, που γράφεται μετά από αυτά τα δύο έργα που σας ανέφερα, έχει το πλεονέκτημα ότι έχει πίσω την πολιτεία. Στην πολιτεία πια η ψυχή του ανθρώπου είναι τριμερής, δεν είναι μονοπλευρή. Είναι δηλαδή
Μια μίξη, μια διαμάχη και μίξη τριών στοιχείων, τριών μερών του επιθυμητικού όπου θα εδράζαμε τον έρωτα, δηλαδή του σωματικού, ό,τι έχει να κάνει με τις επιθυμίες του ανθρώπου και τα πάθη του, του θυμοειδούς, που είναι ένα περίεργο πράγμα ενδιάμεσο, οπότε δεν κατάφερα να καταλάβω πολύ καλά, για να σας πω την αλήθεια, γιατί το θέλει ο Πλάτων και δεν την κάνει διμερή την ψυχή. Έναν μεσάζοντα κατά κάποιο τρόπο που έχει να κάνει με το θυμό, που στα αρχαία ελληνικά δεν είναι ο θυμός, είναι το θυμικό, θα μπορούσαμε να το μεταφράσουμε. Αυτό που κάνει γενναίο έναν άνθρωπο, ας πούμε, είναι ο θυμός. Και το τρίτο μέρος που είναι το καλό μέρος για τον Πλάτωνα είναι το λογιστικό, όπου κυρίαρχη αρετή είναι η σοφία, ενώ στα άλλα είναι η σοφροσύνη και η ανδρεία. Τα καλά, δηλαδή τα καλά του επιθυμητικού είναι η σοφροσύνη, τα καλά του θυμοειδούς είναι η ανδρεία και τα καλά του λογιστικού είναι η σοφία. Το σύνολο και των τριών αυτών μερών της ψυχής, της πόλης και των αρετών είναι η δικαιοσύνη, που είναι μια ύψιστη αρετή. Για να είσαι δίκαιος πρέπει να είσαι ταυτόχρονα και εγκρατής, σόφρον δηλαδή, αυτό σημαίνει σόφρον στα αρχαία, και ανδρείος και σοφός. Και μια πόλη μπορεί να είναι επαρκής και καλή, δίκαιη δηλαδή, όταν συνενώνει αυτά τα τρία στοιχεία αρμονικά μέσα της, σαν ας πούμε τρεις τάξεις ανθρώπων, όπου υπάρχει η κατώτερη τάξη των χειρονακτών, που μπορεί να είναι γεωργοί, ψυχολογοί ή τεχνίτες, οτιδήποτε, των πολεμιστών, των φυλάκων, ας πούμε, της πόλης, και των βασιλέων φιλοσόφων που στο όραμα του Πλάτωνα, που ευτυχώς ποτέ δεν πραγματοποιήθηκε, θα πρέπει να αναλάβουν την εξουσία. Αν κρίνω δηλαδή από τους μεγάλους φιλοσόφους, θα ήταν μάλλον χειρότερη εξουσία από όλες όσες έχουμε δει. Έχοντας λοιπόν πίσω αυτό το μοντέλο της ψυχής ο Φέδρος, όταν γράφεται, πάλι φύγει το θέμα του έρωτα, αλλά το θέμα του έρωτα στον Φέδρο είναι ένα παράδειγμα απλώς. Εμφανίζεται ο Φέδρος και παίρνει ένα γραπτό λόγο του Λυσία, που έχει γράψει το δίκτυο Λυσίας για τον έρωτα, και αυτό 99% δεν είναι του Λυσία, είναι του Πλάτωνα. Είχε τη δυνατότητα ο Πλάτωνας να έχει πολλές φωνές μέσα στη φιλοσοφία του και στα έργα του. Μιλάει σαν τον Λυσία, λοιπόν, τι θα έγραφε ο Λυσίας για το έρωτα, και μας δίνει ένα ρητορικό, σοφιστικό λόγο που μάλιστα καταλήγει σε ένα παράδοξο συμπέρασμα, όπως κάνανε οι σοφιστές, για να προκαλέσουν ότι έρωτας πρέπει να γίνεται μόνο μεταξύ ανθρώπων που δεν αγαπιούνται περίπου. Δηλαδή να χαρίζεσαι, λέει, σε αυτόν που δεν αγαπάς, που δεν σε έλκει, γιατί αλλιώς έτσι γλιτώνεις όλα τα κακά του έρωτα, και αυτό υποτίθεται ένας καταπληκτικός λόγος. Ενθουσιασμένος ο Φέδρος, φυσικά ο Σοκράτης τον ειρωνεύεται, δίνει αυτό σε έναν δικό του λόγο, όχι γραπτό πια, αλλά προφορικό, ο οποίος είναι και αυτό το ίδιο μοντέλο, αλλά μειώνοντας τα κακά του λόγου του Λυσία, και στο τέλος λέει τι είπα τώρα, τι ήταν αυτά που σας είπα κι εγώ, και αυτά λάθος όλα είναι, και σαν να εκστασιάζεται, είναι ένας από τους πιο ωραίους λόγους μύθους στα πλατωνικά έργα, την Παλαιμοδία, όπως λέγεται, του Φέδρου, όπου παρουσιάζει την ψυχή πια με τη μεταφορά ενός αλόγου, μάλλον ενός άρματος, με τον ημίωχο και τα δύο άλογα, των οποίων τα δύο άλογα είναι διαφορετικά, το άσπρο και το μαύρο. Υπάρχει το κακό άλογο, κατά κάποιο τρόπο, που συνδυάζεται εμφανώς με το επιθυμητικό μέρος της ψυχής, που τραβάει το άρμα γιατί είναι φερωτό το άρμα προς τα κάτω. Το συμπαθές άλογο, το λευκό που ακούει, είναι πυθύνιο στα κελέσματα του ημιόχου, και ο ημίωχος πρέπει να το φανταστούμε σαν το λογιστικό μέρος της ψυχής, που προσπαθεί να σηκώσει την ψυχή προς τα πάνω, τη φτερωτή ψυχή, για να συναντήσει σε μια εικόνα, ας πούμε, κοσμική, στα όρια του ουρανού, τα άρματα των θεών, που κι αυτοί περιφέρονται στο σύμπαν, και αν μπορεί να βγει και έξω από τα όρια του σύμπαντος για να αντικρίσει πάλι τις ιδέες, την ιδέα του αγαθού κτλ. Ο έρωτας λοιπόν είναι μια
πια προσαρκίζεται με τη μεταφορά της μανίας. Είναι μια μανία, λέει ο Πλάτων στο Φέδρο, και αυτό είναι ενδιαφέρον γιατί δείχνει ότι δεν είναι πια το καλό απόλυτα. Έτσι, η μανία κατά βάση δεν τρέλα στην αρχαιότητα. Και ο Πλάτων διακρίνει την κοινή μανία, η οποία είναι αυτό που όλοι ξέρουμε σαν παραλογισμό και τρέλα και οτιδήποτε, και ίστρο και χάσιμο της λογικής και της πραγματικότητας, και βρίσκει κάποιες ευγενείς μορφές μανίας, όπως είναι η ποίηση. Πρώτη φορά που μιλάει με καλό τρόπο ο Πλάτων για την ποίηση, δεν ξέρω ποια ποίηση βέβαια εννοεί. Ο ποιητής λοιπόν είναι μανικός, δηλαδή ο Πλάτων πιστεύει ότι ο ίδιος δεν είναι, στην ουσία μεταφέρει μέσα από μια κατάσταση μανίας, όπου κάνει τον εαυτό του την έμπνευση της θεάς κατά κάποιο τρόπο, ό,τι λέει περίπου ο Όμηρος στην αρχή των επών του. Αυτή είναι καλή μανία. Καλή μανία είναι η μαντική, που λίγο πολύ όλοι την δέχονται στην αρχαιότητα, και η τελεστική, το να μετέχει κάποιες τελετές. Και τέλος, η ερωτική μανία είναι μια μανία κι αυτή μεν, αλλά καλή μορφή μανίας. Εκεί εντάσσεται λοιπόν ο έρωτας, και στην ουσία ερωτική είναι η διαμάχη πια που έχουν, αν σκεφτείτε ως ενίοχο το νέο, τα δύο άλογα, ή ο ενίοχος, το άρμαμα των νέος, βρίσκεται όταν ερωτεύεται σε μια διαρκή διαμάχη, όπου το μεν μαύρο άλογο επιζητεί την κατάκτηση του άλλου, την υποδούλωση του άλλου, τη σαρκική εκμετάλλευση του άλλου, ενώ ο ενίοχος προσπαθεί να κρατήσει, και αυτό σας λέω είναι μάλλον η πηγή της έννοιας του πλατωνικού έρωτα, την καθαρά ψυχική και νοητική σχέση ανάμεσα στον εραστή και στο αντικείμενο του έρωτος του. Το ενδιαφέρον είναι ότι στο Φέδρο αυτό παρουσιάζεται ως διαμάχη, όχι ως ανάβαση, αλλά ως διαμάχη, που έχει τα πάνω και τα κάτω. Δηλαδή, κάποια στιγμή λέει, θα επικρατήσει το μαύρο άλογο και μπορεί να παρασύρει τον ερωτευμένο νέο στο κακό, κάποια στιγμή να πάρει πάνω του το άλλο άλογο, το ενίοχος, και να σηκώσει τον εραστή προς υψηλότερες μορφές ερωτικής μίξης. Εκεί μπορούμε να το συνδέσουμε με το συμπόσιο και να φανταστούμε πια όχι μόνο τον έρωτα ανάμεσα σε ανθρώπους, αλλά και τον έρωτα προς γνώσεις, αντικείμενα, τέχνης και όλα τα σχετικά. Και έχει, λέει, έναν βοηθό, πολύ ενδιαφέρουσα σκέψη του Πλάτωνα, ο ενίοχος, ότι το κάλος, με κεφαλαίο πια, είναι η μόνη ιδέα, γιατί είναι πλατωνική ιδέα για τις πιο ισχυρές, έτσι, όπως το αγαθό περίπου, που έχει εγκόσμια παρουσία. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, ενώ την ιδέα της δικαιοσύνης δεν θα τη συναντήσει ποτέ όσο ζεις μέσα. Ειδικά ο Πλάτων πίστευε ότι ζει σε μια απολύτως έκφυλη και εκφυλισμένη κοινωνία. Ας πούμε. Δεν είναι καθόλου υπέρ της αθηναϊκής δημοκρατίας, δεν είναι καθόλου υπέρ των θεσμών που συναντά μπροστά του. Ακόμα και για ιερά τέρατα της δημοκρατίας έχει να πει κάτι κακό, όπως ο Περικλής, όπως ο Φελιστοκλής, όπως ο Κίμωνας. Δεν υπάρχει θετική αποτίμηση. Άρα, πού θα βρεις την ιδέα της δικαιοσύνης? Ο μέσος άνθρωπος είναι άδικος, οι άδικοι επικρατούν στη ζωή, έτσι τελειώνει η πολιτεία. Προσπαθεί να πείσει τους συνομιλητές του Σωκράτης ότι ο άδικος είναι δυστυχής, γιατί χαράει την ψυχή του, και δεν πείθει κανέναν τελικά. Και αυτό είναι πάλι υπέρ του Πλάτωνα, ότι δείχνει ότι δεν είναι πιστικό πολύ το επιχείρημα, γιατί του ανταπαντούν οι συνομιλητές του, μα εμείς βλέπουμε τους τυράννους να πεθαίνουν πλούσιοι, χαρούμενοι, τους άδικους, ας πούμε, να επικρατούν στην κοινωνία, και εκεί αναγκάζεται ο Πλάτων, διότι δεν έχει και επιχείρημα, αφού δεν μπορεί να πείσει ότι κατά βάθος είναι δυστυχισμένος ο πλούσιος και ο άδικος και ο τύραννος, να εισαγάγει το μύθο του ηρώος, που είναι περίπου μια τιμωρία, η πρώτη φορά που εμφανίζεται, νομίζω, μια μορφή κόλασης και παραδείσου, δηλαδή ότι υπάρχει μια κρίση των ψυχών και οι άδικοι θα τιμωρηθούν.
και οι δίκαιοι θα ανταμυφθούν. Αν δεν μετράνε λοιπόν τα λογικά επιχειρήματα, που σε κάποιους μετράνε, σε κάποιους δεν μετράνε, υπάρχει αυτό το επιχείρημα, το οποίο, όπως ξέρουμε, έχει και στις μέρες μας μια αρκετά μεγάλη πιστικότητα. Της κόβας και του παραδείσου. Λοιπόν, η βοήθεια που παίρνει λοιπόν ο σωστός εραστής, ο σωστός ερωτευμένος, είναι από την ιδέα του κάλους. Δηλαδή, θα συναντήσεις κάτι από τις ιδέες όταν δεις έναν ωραίο, θα λέγαμε, πίνακα, έτσι, όταν θα δεις μια ωραία παράσταση, όταν θα δεις ένα ηλιοβασίλεμα, όταν θα δεις τη φύση να ομοιάζει. Άρα υπάρχει ομορφιά εδώ δίπλα μας. Έτσι. Αυτό σε εισαγάγει σιγά σιγά ότι να σχετίσεις αυτό που πρέπει να κάνει ένας φιλοσοφικά προσανατολισμένος άνθρωπος είναι να συσχετίσει τις μορφές ωραίου και να βρει κάποιο κοινό παρονομαστή, το οποίο πιθανόν να τον οδηγήσει στην ιδέα της ωραιότητας, στην ιδέα της ομορφιάς, στην ιδέα του κάλους. Άρα έχουμε έναν επίγειο σύμμαχο που δεν έχουμε σε οποιοδήποτε άλλο τομέα. Η ομορφιά δηλαδή μας εξαγνίζει κατά κάποιο τρόπο και μας ανυψώνει από το έδαφος, όπως το μηνύο που προσπαθεί να ανέβει προς τα πάνω. Επομένως, στο Φέδρο έχουμε αφενός δύο στοιχεία. Αφενός μια μάλλον καταδίκη του σαρκικού έρωτα. Λέει βέβαια ότι και να γίνει αυτό δεν χάθηκε ο κόσμος περίπου, αλλά ο καλός έρωτας δεν είναι σωματικός. Ο καλός έρωτας είναι ψυχικός και ίσως λέω από εκεί να βγει και ο πλατωνικός έρωτας. Και αφετέρου μια διαμάχη ότι ο έρωτας είναι και καλό και κακό και μπορεί να σε πάει μπροστά, να σε πάει και πίσω. Ενώ στο συμπόσιο είναι σαν να γίνεται λίγο, να υπάρχει ένας αυτοματισμός προς την ανάβαση. Οπότε είναι πιο κοντά, θα έλεγε κανείς, στην πραγματικότητα. Το πιο ωραίο μάλιστα στοιχείο του Φέδρου είναι το τέλος του, που δεν είναι αρχή για τον έρωτα, αφού έχει αναλύσει αυτούς τους λόγους και προσπαθεί ο Σωκράτης να δει ποιος λόγος, δηλαδή ποια γραφή, ποια ομιλία είναι καλή, τι στοιχεία πρέπει να έχει ένα καλό κείμενο, θα λέγαμε σήμερα, είτε το διαβάζεις είτε το εκφωνείς, το ακούς δηλαδή. Εισάγει πάλι ένα μύθο, βλέπετε, μιλάει για τον έρωτα και συνέχεια αναφέρουν στους πλατωνικούς μύθους. Είναι από τα στοιχεία. Ο έρωτας είναι από τις έννοιες, από τις καταστάσεις που εμπνέουν τον Πλάτωνα πλάση μύθους. Γιατί ακριβώς, όπως και ο θάνατος, εξού και εσχατολογική μύθη στο τέλος σημαντικότητα των διαλόγων, έτσι και ο έρωτας θα τον πλησιάσει με τη βιωτήμα, θα τον πλησιάσει με το άρμα και τον ημίωχο. Και τώρα στο τέλος του Φέδρου εισάγεται ένας πάλι διάσημος πλατωνικός μύθος, ο μύθος της γραφής, πώς ανακαλύφθηκε η γραφή, καταπληκτικό μύθος και καταπληκτικό κείμενο που ακολουθεί. Η γραφή λοιπόν ανακαλύφθηκε στην Αίγυπτο. Ο Πλάτων έχει κανένα πρόβλημα να δεχτεί την απείρως μεγαλύτερη παλαιότητα των ανατολικών πολιτισμών. Και εγώ το θεωρώ αυτό στοιχείο όχι ιστορικής αλήθειας, αλλά αυτοπεποίθησης. Όταν έχεις εσύ αυτό που ζεις σήμερα στην Αθήνα του 5ου και του 4ου αιώνα, το ότι οι Αιγύπτιοι είχαν το 4.000 γραφή δεν σου λέει τίποτα. Οπότε το αναγνωρίζεις με χαρά και ευχαρίστηση, τους δίνεις και τη γεωμετρία που είναι λάθος. Η γεωμετρία δεν είναι αιγυπτιακό προϊόν, αλλά είναι ελληνικότατο προϊόν. Αλλά ωστόσο, ας τη συνδέσουμε το γεωμετρία με τη μέτρηση των χωραφιών. Γιατί αυτό που έχεις είναι πάρα μεγαλύτερο και πολύ σημαντικότερο. Οπότε να έχεις κανένα λόγο να είσαι μίζερος. Σήμερα που ας πούμε δυσκολευόμαστε, πας θυσία πάμε να δείξουμε πόσο παλιοί είμαστε, πόσο παλιά γίνανε όλα κτλ. Γιατί το παρόν μας είναι μίζερο. Μίζερο. Λοιπόν, δίνει το όντως τα χέρια, το ξέρουμε από τους αρχαιολόγους ότι το 4.000 οι Αιγύπτιοι είχαν γραφή. Ανακαλύφθηκε λέει, η γραφή από έναν σοφό, την πήγε στον βασιλιά. Ο βασιλιάς είπε: αυτό δεν είναι φάρμακο της σοφίας, όπως το πρότεινε το γραπτό κείμενο, αλλά είναι φάρμακο
της μνήμης, το πολύ της υπόμνησης μάλιστα, να θυμηθείς κάποια πράγματα. Κατά τα άλλα θα δημιουργήσει, σκεφτώ και λίγο με τη σημερινή εποχή, με τη γραφή, μετά την τυπογραφία και τώρα τα computers, ας πούμε, θα δημιουργήσει ανθρώπους που επειδή γράφουν θα νομίζουν ότι είναι σοφοί. Ακόμα και στην εποχή του Πλάτωνα η γραμματοσύνη στην Ελλάδα δεν ξεπερνούσε το 10%. Μην φανταστείτε δηλαδή ότι όλος ο κόσμος έγραφε και διάβαζε. Ελάχιστοι ήταν. Και αυτό είναι ακόμη πιο εντυπωσιακό για το πώς κάναν τότε τα πράγματα χωρίς γραφή. Και του Πλάτωνα οι διάλογοι διαβάζονταν, ενώ ακουγόταν, δηλαδή εκφωνούνταν προφορικά και όχι τα έπαιρνε ο άλλος και τα διάβαζε στο σπίτι του. Λοιπόν, ο βασιλιάς αντιδρά και λέει ότι δεν βρήκε τίποτα σπουδαίο, είναι ένα χρήσιμο εργαλειάκι, το οποίο αν θες να θυμηθείς κάτι καθώς περνάνε τα χρόνια και η μνήμη, ας πούμε, ξασθενεί, γράψε και κάτι δίπλα. Και ξεκινάει ότι η πραγματική γνώση είναι μόνο προφορική γνώση, προβάλλει ο Πλάτων, νομίζω ότι πιστεύει, δεν είναι γιατί πολλοί το συζητάνε πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος που έγραψε καταπληκτικά και έγραψε γραπτά καταπληκτικά έργα να είναι τόσο κατά της γραφής. Είναι η αντιφατικότητα που σας έλεγα από τον Πλάτωνα. Η πραγματική γνώση λοιπόν μεταδίδεται μόνο προφορικά, προϋποθέτει δύο ανισότιμους πόλους, έναν δάσκαλο και έναν μαθητή, και η φιλοσοφία, λέει ο Πλάτων, είναι η γραφή στην ψυχή του μαθητή. Η φιλοσοφία είναι μάθημα, ρητός λέγεται, είναι ένα μάθημα που προϋποθέτει τον γραφέα, που είναι ο δάσκαλος, και το υλικό πάνω στο οποίο γράφεται, που είναι η ψυχή του μαθητή. Χωρίς δηλαδή συνομιλητή, χωρίς μαθητή, δεν μπορείς να κάνεις φιλοσοφία. Το οποίο είναι εντυπωσιακό, έτσι. Δεν κάνεις φιλοσοφία όπως κάνουν οι νεότεροι, απομονόμενος στο σπίτι σου με το κείμενο, την ησυχία, το δίνεις στα παράθυρα, τα πάντα και αφοσιώνεις το κείμενο και το διαβάζεις και το ξαναδιαβάζεις και το διαβάζεις. Φιλοσοφία κάνεις μόνο με άλλους. Μόνο με άλλους. Αν το σκεφτείτε αυτό, ότι είναι η κατάληξη του Φέδρου, ότι η φιλοσοφία είναι η εγγραφή στην ψυχή του σπόρου της γνώσης, ο οποίος και είναι η λέξη σπόρος σημαντική, θα βλαστήσει στην ψυχή του μαθητή και θα δημιουργήσει νέα γνώση. Δηλαδή, αυτή η σειρά θα συνεχιστεί αν όλα πάνε καλά, δάσκαλος, μαθητής, νέος μαθητής και ούτω καθεξής, έτσι παράγεται η γνώση. Αν το συσχετίσετε λίγο με αυτά που λέγαμε για τον έρωτα, βλέπετε, το είπε νομίζω ο συνάδελφος, σας θεωρώ ο συνάδελφο, ότι η γνώση και ο έρωτας πάνε μαζί. Η φιλοσοφία δηλαδή είναι μια μορφή ερωτικής, σε εισαγωγικά θέλετε, σχέσης δάσκαλου και μαθητή, η οποία γεννά νέα βλαστάρια. Αν σκεφτεί κανείς ότι ο Πλάτων είναι αυτός που ιδρύει και την πρώτη σχολή φιλοσοφίας, στην ουσία αυτό μας άφησε κληρονομιά σε πολλά επίπεδα ο Πλάτων, αλλά αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό. Μετά τον Πλάτωνα, μετά την Πλατωνική Ακαδημία, κανείς στην αρχαία Ελλάδα δεν μαθαίνει μόνο στη φιλοσοφία. Δεν υπάρχει αυτοδίδακτος. Δεν υπάρχει άνθρωπος που πλήστηκε στο σπίτι του και έμαθε φιλοσοφία. Θα πας σε μια σχολή. Μπορείς να αλλάξεις άμεσα τα σχολεία, έτσι. Σκεφτείτε ότι στο τέλος του αιώνα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη, του 4ου αιώνα, ο νέος που θα έρχονταν στην Αθήνα είχε να επιλέξει όχι μόνο την Ακαδημία και το Λύκειο, αλλά και τον Κήπο και τη ΣΤΟΑ, έτσι. Τότε ιδρύονται 4 σχολές απολύτως σημαντικές, απολύτως ανταγωνιστικές, διαφορετικές, και μέσα εκεί θα φοιτήσει και θα γίνει. Δεν ξέρουμε κανέναν φιλόσοφο σημαντικό αρχαίο, μπορεί να μην έγραψε τίποτα. Πολύ σημαντικοί φιλόσοφοι δεν γράψαν τίποτα από αυτούς που μνημονεύουν, ο Αμέλιος, δηλαδή θεωρούνται, ο Εφράτης, θεωρούνται οι καλύτεροι φιλόσοφοι της εποχής τους, αλλά κανείς δεν είναι χωρίς δάσκαλο. Ο Πλωτίνος ήταν μαθητής του Αμέλιου. Δηλαδή αυτό είναι μια φόρμα γνώσης που την οφείλουμε στον Πλάτωνα και στον τρόπο που αντιλήφθηκε την φιλοσοφία ως μάθημα και ως ερωτική σχέση δασκάλου του μαθητή. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.